Γυρεμένος, εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε, άκουσε τίποτα, έλα. Θα πάει σε ένα πράγμα και πάντα. Οκ, ανέβηκα στα 80 βατ, έχω λίγα στάσιμα. Ανέβηκα στα 80, σας ακούω και τις δύο πολύ καλά. Εδώ Κώστας με έχει ακούσει. Ωραία, καταλαβαίνω λίγο από τη φοβία ότι πάει να ψηλαρώσει. Έχω αχωδιάμεση στάσιμα, τώρα με την κάθετη μιλάω. Και μιλάω και ακούω δηλαδή, στο σφαίρμα μέσα ακούω. Για να δω, τη βγάλει από βάτ. Καλά τώρα που βάλω το μηχάνημα, του έχω βάλει 40 και η γέφυρα μετράει τη μηχανήμα του, δηλαδή μετράει 5. Πέντε πες, πάει κάπου εκεί. Λοιπόν, τι έμπνευσε τον τώρα αυτή να έρθουμε εδώ, μπαμπή, γέλα. Μια κλου, έτσι, τώρα τα έβαλε 17 μέτρα, αν το βλέπεις εκεί, και το κατέβασα στις 18, είμαστε 24. Λοιπόν, και θέλω να δω στο 18 μπορεί να μιλήσουμε καλύτερα, αλλά δεν τον βλέπω να έρχεται στις χιλιοτερμούς στο 118, έχω παράσει το, δεν ξέρω αν έχεις δει και εσείς. Οπότε κατέβηκα στο 110, αλλά δεν ξέρω. Πάντα σήμερα, πάει πάρα πολύ καλά, έτσι, μόνο την Ευρώπη. Ένας Σουηδός που λέει τι όντιο είναι αυτό. Έπαθε την πλάκα του. Δεν είχε ξαναπαίξει. Αυτός που γράφει την πέρα ότι είναι μόνο για ακρόαση. Το άδεια εδώ στο message. Στο βιβλίο. Στον τόσο δεν υπάρχει σήμα, αλλά ακούγονται τα πάντα. Για πάνω εδώ. Οκ, λοιπόν, έχω ανεβάσει στα 80 βατ. Ο θορυβός μου είναι γύρω στα 2 και σένα το σήμα σου παίζει στα 3 μπάμπι. Τώρα θα δω και τον Κώστα. Είναι πολύ χαμηλά πάντως τα σήματα έτσι όπως έρχονται εδώ, αλλά η διαμόρφωση περνάει καμπάνα. Σας ακούω και το λέω πάρα πολύ καλά. Έλα Κώστα. Λοιπόν, ναι. Μία μισή μονάδα να παράσει το εδώ. Η Μπάμπη το σήμερα είναι εκεί και σένα. Είναι στη μία μισή. Είναι στη μία μισή. Είναι αυτό για αυτό και λίγο σε αλλιώνει. Ο Χρήστος είναι πάει μέχρι 2,5. Οπότε ο Χρήστος είναι στο 100%. Δεν επηρεάζεται καθόλου.
Μικρή διαφορά είναι. Σίγουρα θα κάνει τη διαφορά γιατί εσύ κάνεις αρχίσει ακριβώς πάνω στο παράσιτο, είναι μισή μονάδα πάνω είσαι, μισή μονάδα. Κατά τα άλλα, σας ακούω και τους δύο, στην κάθετη πάντα, έτσι. Μιλάω τώρα και παίρνω την κάθετη, τίποτα, 40 βατ στο μηχάνημα, αλλά η γέφυρα το δείχνει μέχρι 15. Όλα πάμε. What δεν είσαι. Στο δάχτυ δεν έχουμε το λόγο και δεν μας ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι, έτσι το δεν είναι μυστικό να το δούμε. Πιο πολύ, έτσι είναι διανοητικό όμως. Μπορεί να είναι εσύ, δεν βλέπει πάει. Δεν κάνει αρέσει να φτιάξει διαμόρφωση για αυτό. Έτσι. Ωραία, λοιπόν, οκ. Πιστεύω να μην πολύ σε κούρσα. Πάτε για το εξητικό εισόδου, έχω βάλει απλά ένα καλό, έτσι, αλλά πάταση και απλά δεν κατάω με το μικρόφωνο να δεις. Εγώ βλέπω και αυτό. Λοιπόν, αλλά τέτοια πες, παιδιά, έλα, SSL τώρα. Μπλανκή. Δεν άλλαξε και τίποτα. Δεν άλλαξε. Το πήγα με ένα 18. Καθόλου ενίσχυση, προενίσχυση. Δεν άλλαξε τίποτα. Δηλαδή δεν έχει μια μικρή αστυνομική αλλίωση γιατί είναι ωριακό. Αυτό είναι